Έχεις μία ζωή και μία υποχρέωση να τη ζήσεις όπως ακριβώς θέλεις. Πάντα με έναν απεριόριστο σεβασμό προς τους άλλους και προς το δικό τους αναφέρετο δικαίωμα στην ευτυχία. Μην αφήσεις κανένα να σου πει πώς θα ζήσεις τη ζωή σου με βάση τα δικά του κριτήρια. Μην αφήσεις κανένα να σε περιορίσει μέσα σε μία ταμπέλα και πάνω απ' όλα μην το κάνεις αυτό ο ίδιος τον εαυτό σου. Μπορείς να είσαι αισιόδοξος και να κλαις. Μπορείς να είσαι καλόκαρδος και να λες όχι. Μπορεί να θέλεις να πίνεις κρασί με τους φίλους σου όλο το βράδυ και την επόμενη μέρα να θέλεις να ξυπνήσεις το πρωί και να κάνεις γυμναστική. Μπορεί να φας τον ντόνατ όταν θα το θέλει το σώμα σου, αλλά να φας και τη σαλάτα όταν θα τη χρειάζεται το σώμα σου. Μπορείς να αγαπάς τους γύρω σου, αλλά να χρειάζεσαι χρόνο χωρίς αυτούς. Μπορεί να ταυτίζεσαι μαζί τους, αλλά να είσαι διαφορετικός. Μπορεί να τους θαυμάζεις, αλλά να μην θέλεις να γίνεις έτσι. Ανάδειξε κάθε πλευρά του περίπλοκου και μοναδικού εαυτού σου. Μην προσπαθήσεις να ταιριάξεις, γιατί έχεις πολλές πλευρές και δεν θα μπορέσεις. Θα χρειαστεί να κόψεις μερικές για να χωρέσεις. Μη ζήσεις έτσι. Και όταν οι πλευρές σου αρχίσουν να αλλάζουν σχήματα και εσύ να γίνεσαι αλλιώς, μην τρομάζεις. Είναι φυσιολογικό. Όλοι αλλάζουμε όσο περνάει ο χρόνος και όλοι θα αλλάξουμε κι άλλο. Η διαφορετικότητα είναι όμορφη. Αγκάλιασε το διαφορετικό και ας μην το καταλαβαίνεις. Μια μέρα ίσως το καταλάβεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι χρειάζεται να είσαι τέλειος. Σίγουρα θα τα θαλασσώσεις κάποιες φορές. Να λες συγγνώμη όταν έχεις κάνει κάτι λάθος. Μα να ξέρεις και πότε δεν έχεις κάνει τίποτα κακό. Και τότε να μην λες συγγνώμη. Να λες σ' αγαπώ. Και αν νιώθεις ότι δεν έχεις κάποιον σε αυτόν τον κόσμο να του πεις σ' αγαπώ, να θυμάσαι ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι εκεί έξω που εσύ δεν τους έχεις γνωρίσει ακόμα και οι οποίοι πρόκειται να σ' αγαπήσουν τόσο, μα τόσο πολύ. Ούτε καν το φαντάζεσαι. Περίμενε και θα δεις. Να θυμάσαι πως όσα λένε οι άλλοι για σένα σημαίνουν περισσότερα για το ποιοι είναι αυτοί ή για το τι περνάνε, παρά για το ποιος είσαι εσύ. Να θυμάσαι πως ο καθένας κουβαλάει το δικό του σταυρό και νομίζει πως είναι ο πιο βαρύς. Να θυμάσαι πως ένα τόσο ανυπόμονο κόσμο είναι δώρο να μπορείς να κάνεις υπομονή και πως στη ζωή σου η πιο μεγάλη τέχνη που θα μάθεις είναι πως να αγαπάς τους ανθρώπους.